Γεια σας παιδιά, είμαι στο Λονδίνο τώρα και αυτό που βλέπετε εδώ είναι το Buckingham Palace. Εκεί ζει η βασίλισσα και είμαι με την κοπέλα μου. Hi! Και γι' αυτόν τον λόγο, αυτό το vlog δεν θα είναι 100% στα ελληνικά. Αφού είμαι με την κοπέλα μου, δεν θέλω να μιλήσω ελληνικά συνέχεια, αλλά θα βάλω υπότιτλους, εντάξει. Ο καιρός είναι θαυμάσιο όπως το βλέπετε, έχουμε 28 βαθμούς νομίζω περίπου. I was so hungry that I decided to buy the most expensive hot dog you've ever seen. It was like $4.70? $4.70 each. $4.70 for a hot dog, guys. Obviously, London's like 100. I've just seen quite a few people walking around with NHS signs, so I'm going to interview one of them to see what it's all about. I'm Bernard. Today I've been at a march which is supporting the NHS, which is the National Health Service. This year is the 70th birthday or the 70th anniversary of the NHS. And so lots of healthcare workers and people who work for the hospitals and other allied things have been out protesting about how it's being underfunded by the government and trying to get more support for there being more funding and more support for the NHS. Was that you? You horrible person. Yeah, this is my girlfriend is afraid of dogs. 4.30. You know, in Harry Potter, those lead to the Ministry of Magic, so I'm going to try. I've never used the visitor's entrance before. Should be fun. It's like a floating blackboard. No? Doesn't seem to be working. We should find another one. Yeah, probably it's probably the wrong one. Yeah. You see this horrible tower right there? This is Big Ben, but unfortunately it's under construction works right now, so it looks like shit. Παιδιά, πραγματικά είχα ξεχάσει πόσο όμορφο ήταν το Λονδίνο. Γεια σας παιδιά, μόλις ξυπνήσαμε, είμαστε στο ξενοδοχείο Hilton Green Park, κοντά στο Buckingham Palace και έχουμε απίστευτη θέα του Λονδίνου από το παράθυρο. Οκ, ετοιμαστείτε. Όχι. Δεν έχουμε θέα. I was saying, you know, I was telling my subs that we don't really have a view, but it doesn't really matter because you're the most beautiful thing to see anyway. Τώρα πάμε να συναντήσουμε έναν φίλο μου. Βασικά δεν τον έχω συναντήσει ποτέ στην πραγματική ζωή. Αρχίσαμε να μιλάμε σε μια ομάδα πολυγλώσσων, αλλά τώρα θα τον συναντήσω για πρώτη φορά εδώ στο Λονδίνο. Τώρα είμαι με τον φίλο μου, τον Μιχάλη. Γεια σας παιδιά. Μιχάλη, λοιπόν από πού είσαι? Είμαι από την Αγγλία. Και γιατί μιλάς ελληνικά? Γιατί η γιαγιά μου ήταν από την Κύπρο και μου μιλούσε ελληνικά από 8 χρονών, ζήτησα να μου τα μάθει. Δυσκολευόταν πάρα πολύ αυτή, γιατί 50 χρόνια ζούσε στην Αγγλία. Τότε αυτή δεν μου μιλούσε όπως τα περίμενε κανείς και ήταν δύσκολο. Και επιπλέον, γιατί ζούσε και στην Ουγγαρία, για κάποιο λόγο, κάποιο ανεξήγητο λόγο, όταν της ζητούσα λέξεις στα ελληνικά, μου απαντούσε πάντα στα ουγγρικά και ξαφνικά τις ερχόντουσαν και ήταν πολύ περίεργο. Δηλαδή έμαθες ελληνικά κυρίως μόνος σου? Ναι, κυρίως μόνος μου, ναι. Άκουγα πολύ μουσική όταν ήμουν μικρός και τότε το ίντερνετ δεν είχαμε καλή σύνδεση, ας πούμε, και ήταν δύσκολο να κατεβάσει
κανείς τραγούδια. Παιδί πηγαίναμε μόνο στην Κύπρο και αγόραζα CD εκεί. Απλά ρωτούσα ποιο είναι το νούμερο 1 σήμερα και αυτό αγόρασα. Και μάθαινα τα ελληνικά μαθαίνοντας τους στίχους, ακούγοντας, ρωτώντας τη γιαγιά μου τι λέει αυτός ο τραγουδιστής, τι τραγουδάνε και ποια είναι αυτή η λέξη. Και σιγά σιγά μάθαινα και μετά από 4 χρόνια, 13 χρονών ίσως, βρήκα ελληνικό σχολείο και τα Σάββατα πήγαινα εκεί για 2 χρόνια. Αλλά όπως πάντα με τις ελληνικές κοινότητες στο εξωτερικό, τα παιδιά μιλάνε αγγλικά στο σπίτι και έχουν μόνο ένα γονέα που είναι Έλληνας ή Ελληνίδα και δεν μας δίδασκαν τα ελληνικά ως ξένη γλώσσα, αλλά σαν να ήταν η μητρική μας και για πολλούς δεν ήταν έτσι. Γι' αυτό εκεί δεν έκανα μεγάλη πρόοδο. Μετά από λίγο καιρό είπα εντάξει, άσε πια το ελληνικό σχολείο και θα μάθαινω μόνος μου με τη γιαγιά μου με τα βιβλία που πήρα από το ελληνικό σχολείο. Και όταν ήμουν 19 χρονών βρήκα ένα κολέγιο στην Αθήνα που πρόσφερε ελληνικά μαθήματα ελληνικών το καλοκαίρι για ξένους και ήταν τότε που έκανα την περισσότερη πρόοδο και γι' αυτό μιλάω τα ελληνικά τώρα έτσι. So Shrin, tell me what bubble tea is. So bubble tea is like iced tea basically, I think, I'm not sure. But they put little popping bubbles inside which are flavored with some kind of fruit and it tastes really good and, you know, awesome. So I'm glad I found a place in London. So Fred, what do you think of your first ever bubble tea? Well, to be quite honest with you, it feels like eating testicles. No, it doesn't. Don't listen to them. It does. Και επίσης αυτό που με βοήθησε το περισσότερο ήταν το να διδάσκω τα ελληνικά σε ξένους εραχάριους και όλα αυτά τα βασικά στοιχεία επαναλαμβάνοντας, κάνοντας επαναλήψεις με όλους για 10 χρόνια. Και τώρα που είσαι στο Λονδίνο, έχεις πολλές ευκαιρίες να μιλάς ελληνικά εδώ. Ναι και όχι, έτσι και έτσι. Δηλαδή ακούω πολύ συχνά τα ελληνικά, οι Έλληνες είναι παντού, ειδικά στο Λονδίνο, στο κέντρο, τουρίστες, φοιτητές, αλλά γιατί δεν τους ξέρω, δεν τους γνωρίζω, δεν είναι στη κουλτούρα μου να πλησιάζω έναν άγνωστο, αλλά μερικές φορές θυμάμαι όταν ήμουν πιο γενναίος, ας πούμε, πιο νέος, πάντα όταν άκουγα τα ελληνικά ξαφνικά στο τρένο, στο λεωφορείο, ας πούμε, απλά έκανα έτσι, γεια σου, αυτό ήθελα να πω μόνο, γεια, και έφευγα. Μιλάς ελληνικά, δηλαδή από την Ελλάδα, όχι κυπριακά ελληνικά. Δυστυχώς δεν θυμάμαι, δεν ξέρω πολλά κυπριακά. Όταν άρχισα τα ελληνικά, θυμάμαι η γιαγιά μου έλεγε μερικά κυπριακά, λίγα κυπριακά και είχα την προφορά, αλλά βέβαια όπως ακούτε τώρα την έχω χάσει, γιατί όλη η ύλη για την εκμάθηση ελληνικών στο εξωτερικό είναι με την ελλαδίτικη προφορά από την Αθήνα, ας πούμε. Είναι σπάνιο που θα βρεις κάτι για τα κυπριακά. Εδώ είμαστε στο αγαπημένο μου βιβλιοπωλείο του Λονδίνου. Εδώ έρχομαι όταν δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω στο κέντρο. Εδώ είναι Foyles και είναι το αγαπημένο μου βιβλιοπωλείο γιατί εδώ έχουμε έναν ολόκληρο όροφο γεμάτος βιβλία για τις γλώσσες. Και εδώ μπορεί να βρει κανείς βιβλία για οποιαδήποτε γλώσσα που θελήσει, είναι απίστευτο. Και συνήθως στην Αγγλία, όταν θέλει να μάθει κανείς τα ελληνικά, όταν πάμε σε βιβλιοπωλείο, θα βρούμε συνήθως μόνο ένα μισό ενός γραφείου με τα βιβλία, αλλά εδώ έχουμε ολόκληρη βιβλιοθήκη και αυτό είναι απίστευτο, παιδιά. Και εδώ είναι πολύ γέλιο, μπορεί να βρει κανείς κάθε μετάφραση του Χάρι Πότερ. Ο Χάρι Πότερ στα αρχαία. Δούρσλεος και η γυνή ενώκουν τη τετάρτη οικία της των μυρσίων οδού. Εσύ νίοντο περί εαυτούς ως ουδέν διαφέρουσι των άλλων ανθρώπων, τούτο δένεκα χάριν πολλήν είδεσαν. Διό περνομίζεις αν αυτούς εν πρώτης είναι το μην μετεχόντων των θαυμασίου, δεν καταλαβαίνω τίποτα.
Ούτε εγώ. Και τώρα αποφάσισα να αρχίσεις ένα κανάλι στο YouTube. Ακριβώς, ναι. Τώρα έχω το δικό μου κανάλι όπου διδάσκω τα βασικά στοιχεία ελληνικών για τους μαθητές μου που ήδη έχω και για μελλοντικούς, ας πούμε. Δηλαδή, αν έχετε φίλους που μαθαίνουν ελληνικά. Ελάτε να με βρείτε. Αλλά το κύριο πράγμα που κάνω αυτές τις μέρες είναι μαθήματα αγγλικών για ελληνόφωνους. Έχω πολλούς φίλους που έχω βοηθήσει με τα αγγλικά και ξέροντας τη γλώσσα τους έχω βοηθήσει πάρα πολύ. Όταν εγώ μάθαινα τα ελληνικά, οι δάσκαλοι μου ποτέ δεν μιλούσαν εξαιρετικά αγγλικά και δεν είναι ανάγκη καθόλου. Απλά όταν θέλεις αλήθεια να καταλαβαίνεις με γλώσσα, πρέπει να έχεις όχι μόνο βασικές γνώσεις, χρειάζεται κάτι άλλο, κάτι περισσότερη εμπειρία και όταν έκανα ερωτήσεις δεν ήξεραν ακριβώς τι ρωτούσα, γιατί δεν ήξεραν αρκετά καλά τα αγγλικά. Χρόνια τώρα κάνω συγκρίσεις μεταξύ των δύο γλωσσών και βοηθάει πάρα πολύ. Αυτές οι συγκρίσεις βοηθάνε πάρα πολύ τους μαθητές μου που μαθαίνουν τα ελληνικά, γιατί τους εξηγώ πάντα έτσι είναι στα ελληνικά, αλλά έτσι είναι στα αγγλικά. Και όταν οι Έλληνες το λένε έτσι, εμείς το λέμε αλλιώς. Αυτό θέλω να χρησιμοποιώ με τους Έλληνες τώρα, γιατί λένε πολλά πράγματα σαν I am bored to do something. Βαρέθηκα να το κάνω. Και δεν το λέμε καθόλου έτσι. Δηλαδή μεταφράζουν κυριολεκτικά από τα ελληνικά. Ναι, και το θεωρούν σωστό, αλλά δεν είναι καθόλου. Οι Άγγλοι δεν θα βγάλουν άκρη όταν οι Έλληνες λένε κάτι τέτοιο στα αγγλικά. Οι γλώσσες διαφέρουν πάρα πολύ, δυστυχώς. Γι' αυτό είναι τόσο δύσκολο. Δεν είναι θέμα, δεν είναι που το αλφάβητο είναι περίπλοκο. Δεν είναι που η γραμματική είναι περίπλοκη. Είναι ο τρόπος έκφρασης που έχουμε. Διαφέρουν πάρα πολύ μεταξύ αυτών των δύο χωρών. Αξίζει να το ξέρεις και δεν θα βρεις αυτά τα πράγματα σε βιβλία συνήθως. Θυμάμαι πολλές φορές όταν καταλαβαίνω κάτι για τα ελληνικά, γιατί βέβαια, όπως και εσύ, ακόμα μαθαίνεις τα ελληνικά, παρόλο που έχεις τελειώσει τα βιβλία σου, ας πούμε, έχεις σπουδάσει όλη τη γραμματική και είναι μόνο λεξιλόγιο τώρα. Και... Ναι, έχω ακόμα και τη γραμματική. Κάνω λάθη κάποιες φορές. Αν έχει, αλλά και εγώ. Μάλλον μιλώντας τώρα μαζί σου, έχω κάνει τόσα λάθη, δεν ξέρω πόσα. Μη μετράτε! Ξέρω ότι θέλει δουλειά τα ελληνικά μου, ξέρω ότι θέλουν δουλειά, αλλά τέλος πάντων είμαι εδώ τώρα για τα αγγλικά σας. Θέλω πάρα πολύ να γνωρίσω από κοντά τον φίλο μου τον Φρεντ. Γιατί 2-3 φορές τώρα έχουμε προσπαθήσει να τα πούμε από κοντά, αλλά απλά δεν έγινε. Τον γνώρισα γιατί ήθελε βοήθεια με τα ελληνικά του. Και επίσης ήθελα βοήθεια με τα γαλλικά μου. Και επιπλέον μιλάμε και οι δύο τα ιταλικά. Και έχουμε και οι δύο μας ένα πάθος για τις γλώσσες και αυτό λατρεύω πάρα πολύ. Και εγώ χαίρομαι που σε συνάντησα σήμερα μετά από τόσο χρόνο που προσπαθήσαμε. Τέλος πάντων, αν θέλετε να τσεκάρετε το κανάλι του Μιχάλη, λέγεται Learn with Michael. Ναι, σωστά. Θα βάλω το link στη περιγραφή. Επίσης διδάσκω μέσω από iTalki και το link για το προφίλ μου θα βρείτε και αυτό από κάτω. Και εκεί μπορείτε να κλείσετε μάθημα μαζί μου, αν θέλετε. Θέλετε? Anyway guys, the next vlog is going to be my video in Scotland, so make sure to watch it. It's going to be released soon after this video. Εντάξει, γεια σας. Γεια σας.